Λοιπόν, ξεκίνα πρώτος. Δυνατά. Δυνατά. Απαναγία. Όπου τζίσεις. Όχι ρε. Σειρά σου πουλή, Νικολάου. 2, πρέπει να σπάσουν 2. Περίμενε, είπες μου 2 με 2. Όχι, είναι 3 τα ομά και 5 τα βραστά. Και όποιος έβρει 2 μελάτα χάνει. 4 εγώ. Όχι, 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 σημασία. Πρέπει να φτιάξει που δάμε, πρέπει να φτιάξει από το θέλεις. 8. Πόσα αντάωμα. 3. Όποιος σπάσει 2. Έλα, έλα. Μάλιστα. Έλα. Ένα 0. Κατάλαβα το που το άγγε. Απαναγία μου, Θεέ μου. Να σε αφήγω άθηκα λέξεις για μένα όποιο θέλεις. Δεν τζίσε πάνω σε έναν όποιο θέλεις. Έλα σου πω, τώρα κατάλαβα ποια είναι. Ξέρω ποια είναι τα βράστα. Σειρά σου. Ο Κούλης Νικολάου θα κάνει εμφάνιση στους 7 ουρανούς, κυρίες και κύριοι. Είναι γεγονός, Δημήτρη Δοκαρή.